και το θησαυρό να βρείτε, πρέπει να συμβιβαστείτε μου και να το μοιραστείτε. Εμείς είμαστε πιο έξυπνοι και καλοί και δυνατοί. Μόνοι μας μπορούμε να τα καταφέρουμε. Δεν μας χρειάζονται αυτοί. Ούτε εμείς δεν συμφωνούμε, μόνοι μας το θησαυρό θα βρούμε. Παλικάρια, ηρεμήστε, η Γοργόνα έχει δίκιο. Πρέπει να συνεργαστούμε, το θησαυρό να μοιραστούμε. Όλοι μαζί συνεργαστείτε κι αν μπορέσετε να βρείτε 10 φράγματα σε σχήμα κύκλου είστε οι νικητές του θησαυρού κατακτητές. Ρόλα, μπάλα, ήλιος, πιάτο, πορτοκάλι, φάλι, ψι, στεφάνι, λελάνι. Ελάτε να σας δείξουμε το θησαυρό. Είναι μες στο μπαούλο αυτό. Άνοιξε το μόνο μιας, σ' αγωνία μη μας κρατάς. Δεν βλέπω θησαυρό, πετράδια και χρυσό, μια γυάλα μόνο. Πετραδάκια, χαλικάκια, άμμο. Μπύρα, ποτό και ένα μήνυμα γραπτό. Τι να σημαίνει άραγε αυτό? Φέρε το μήνυμα αυτό, να το διαβάσω εδώ. Ίσως να λέει για το θησαυρό. Αυτό δεν μήνυμα, οδηγίες βλέπω εδώ. Θέλετε να σας τις πω? Ποιοι από εσάς θα κάνουν αυτά που λένε τα γλαφτά? Εμείς. Είναι γεμάτο το βάζο. Πάτε το βάζο και γεμίσε με τις πέτες. Είναι γεμάτο το βάζο. Εσείς τι λέτε? Πάτε τη σακούλα με την άπταλα και γεμίστε το βάζο. Είναι γεμάτο το βάζο. Πάτε το σακούλα. Εσείς τι λέτε? Πάτε το σακούλι με την άμμο και γεμίστε το βάζο. Είναι γεμάτο το βάζο. Εσείς τι λέτε? Πάτε το μπουκάλι με την πύρα και γεμίστε το βάζο. Είναι γεμάτο το βάζο. Εσείς τι λέτε?
Δεν καταλαβαίνω τι σημαίνουν όλα αυτά. Όρεξη για χωρατά είχε ο γεροπειρατής από τα παλιά. Το βάζο αυτό αντιπροσωπεύει τη ζωή σας. Οι πέτρες είναι τα πιο σημαντικά στη ζωή σας, όπως η οικογένεια, τα παιδιά σας, η υγεία σας, οι καλοί σας φίλοι. Είναι τόσο σημαντικά που ακόμα κι αν λείψουν τα υπόλοιπα, η ζωή σας θα εξακολουθήσει να είναι γεμάτη. Τα βότσαλα είναι τα άλλα πράγματα που έρχονται στη ζωή μας, όπως οι σπουδές, η δουλειά, το σπίτι, το αυτοκίνητό μας κι άλλα. Αν αυτά τα βάλετε πρώτα στο βάζο, δεν θα υπάρχει χώρος για τις πέτρες, τα σημαντικά της ζωής. Η άμμος είναι όλα τα υπόλοιπα, τα πολύ μικρά της ζωής. Αν βάλετε πρώτα την άμμο στο βάζο, δεν θα υπάρχει χώρος ούτε για τις πέτρες, αλλά ούτε για τα βότσαλα. Το βάζο είναι η ζωή σας. Αν ξοδεύετε χρόνο και δύναμη για μικρά πράγματα, δεν θα βρείτε ποτέ χρόνο για τα πιο σημαντικά. Μιλήστε με τους γονείς σας, παίξτε με τα παιδιά σας, προσέξτε την υγεία σας, χαρείτε τους φίλους σας. Πάντα θα υπάρχει χρόνος για τα υπόλοιπα. Και καλά, η πύρα τι αντιπροσωπεύει? Χαίρομαι που ρωτάς. Θα σας πω. Δεν έχει σημασία πόσο γεμάτη είναι η ζωή σας. Δεν έχει σημασία πόσο στριμωγμένοι είστε, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι πάντα θα υπάρχει λίγος χώρος για μια-δυο μπυρίτσες. Χαίρομαι.